Σκεφτείτε για μια στιγμή με εκείνη την ψυχρή, σχεδόν χειρουργική ακρίβεια που απαιτεί η ανάλυση της ιστορίας. Το τι συμβαίνει όταν ένα κράτος που για δεκαετίες πίστευε ότι ελέγχει πλήρως το πεδίο αρχίζει ξαφνικά να αμφιβάλλει για την ίδια του την ικανότητα να βλέπει καθαρά. Αυτό που εξελίσσεται μπροστά στα μάτια μας σε αυτό το ταραχώδες ξεκίνημα του 2026 δεν είναι απλώς άλλο ένα επεισόδιο έντασης στην Ανατολική Μεσόγειο. Είναι κάτι βαθύτερο, κάτι που αγγίζει τον ίδιο τον πυρήνα της γεωπολιτικής ισορροπίας που για χρόνια θεωρούσαμε δεδομένη. Οι στάχτες που αιωρούνται ακόμα πάνω από τα θερμά νερά που περιβάλλουν την Κύπρο και τα νησιά του Αιγαίου δεν αφηγούνται απλώς μια στρατιωτική επιχείρηση ή μια ακόμα διπλωματική κρίση. Αποκαλύπτουν μια μετατόπιση. Μία ρογμή που αρχίζει να διαγράφεται σε ένα σύστημα ισχύος το οποίο μέχρι πρόσφατα παρουσιαζόταν ως αδιαμφισβήτητο. Για δεκαετίες η Ανατολική Μεσόγειος λειτουργούσε ως ένας χώρος όπου οι μεγάλες δυνάμεις δοκίμαζαν τα όρια της επιρροής τους, αλλά πάντα μέσα σε ένα πλαίσιο που έμοιαζε ελεγχόμενο. Σήμερα αυτό το πλαίσιο δείχνει να τρίζει. Στην Αθήνα τα κέντρα λήψης αποφάσεων δεν παρακολουθούν απλώς τις εξελίξεις, τις μετρούν. Τις αναλύουν με μια προσοχή που δεν υπήρχε πριν από λίγα χρόνια. Γιατί αυτό που διακυβεύεται δεν είναι μόνο η ισορροπία δυνάμεων μεταξύ κρατών, αλλά η ίδια η έννοια της ασφάλειας σε μια περιοχή που αποτελεί ενεργειακό και στρατηγικό κόμβο. Οι θαλάσσιες οδοί, η αγωγή, τα λιμάνια, όλα όσα συγκροτούν την οικονομική ραχοκοκαλιά της περιοχής, βρίσκονται πλέον μέσα σε ένα νέο πεδίο αβεβαιότητας. Και εδώ είναι που η κατάσταση αποκτά μια σχεδόν παράδοξη διάσταση. Διότι ενώ οι επίσημες δηλώσεις συνεχίζουν να μιλούν για σταθερότητα, για αποτροπή, για ισορροπία, η πραγματικότητα στο πεδίο δείχνει κάτι διαφορετικό. Δείχνει μια επιτάχυνση, μια συσσόρευση γεγονότων που δεν αφήνει περιθώριο για παλιές βεβαιότητες. Στρατιωτικές κινήσεις που μέχρι πρότινος θα θεωρούνταν ακραίες, σήμερα παρουσιάζονται ως αναγκαίες προσαρμογές. Και αυτό από μόνο του είναι ένα σημάδι ότι κάτι έχει αλλάξει. Η Ελλάδα βρίσκεται στο επίκεντρο αυτής της μετάβασης, όχι επειδή το επέλεξε, αλλά επειδή η γεωγραφία και η ιστορία την τοποθέτησαν εκεί. Από τη μία πλευρά αποτελεί μέλος ενός ευρύτερου δυτικού πλαισίου ασφάλειας. Από την άλλη βρίσκεται σε άμεση επαφή με περιοχές όπου οι ισορροπίες επανακαθορίζονται με ταχύτητα που δεν αφήνει περιθώριο για εφησυχασμό. Και αυτό δημιουργεί μια ένταση, μια ανάγκη για συνεχή προσαρμογή. Αν δούμε τα γεγονότα όχι ως μεμονωμένα περιστατικά, αλλά ως μέρος μιας μεγαλύτερης εικόνας, τότε αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε τι πραγματικά συμβαίνει. Δεν πρόκειται απλώς για μια κρίση. Πρόκειται για μια διαδικασία αναδιάταξης, για μια περίοδο όπου τα παλιά σχήματα ισχύως δοκιμάζονται και νέα αρχίζουν να διαμορφώνονται. Και σε αυτή τη διαδικασία κάθε κίνηση αποκτά βαρύτητα που ξεπερνά κατά πολύ το άμεσο αποτέλεσμα. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι αν η ένταση θα συνεχιστεί. Το ερώτημα είναι ποια μορφή θα πάρει. Γιατί αυτό που βλέπουμε σήμερα ίσως να είναι μόνο η αρχή μιας πιο βαθιάς και πιο σύνθετης αλλαγής. Μιας αλλαγής που δεν θα περιοριστεί στα στρατιωτικά ή τα διπλωματικά πεδία, αλλά θα επηρεάσει και την οικονομία, την ενέργεια, ακόμα και τον τρόπο με τον οποίο τα κράτη αντιλαμβάνονται τον ίδιο τους τον ρόλο στον κόσμο. Και ίσως το πιο ανησυχητικό στοιχείο σε όλο αυτό να είναι η ταχύτητα. Διότι οι αλλαγές δεν εξελίσσονται αργά, δεν δίνουν χρόνο για προσαρμογή. Συμβαίνουν σε πραγματικό χρόνο μπροστά στα μάτια μας, αναγκάζοντας κυβερνήσεις, αγορές και κοινωνίες να αντιδρούν χωρίς να έχουν πλήρη εικόνα. Και αυτό δημιουργεί ένα περιβάλλον όπου το λάθος μπορεί να κοστίσει πολύ περισσότερο από ό,τι στο παρελθόν. Αν κάτι γίνεται σαφές από όλα αυτά, είναι ότι η εποχή των βεβαιοτήτων έχει τελειώσει και αυτό που την αντικαθιστά δεν είναι απλώς η αβεβαιότητα, αλλά μια νέα πραγματικότητα, πιο σύνθετη, πιο απρόβλεπτη και ίσως πιο επικίνδυνη. Μια πραγματικότητα στην οποία χώρες όπως η Ελλάδα καλούνται όχι μόνο να προσαρμοστούν, αλλά και να επαναπροσδιορίσουν τη θέση τους με τρόπους που μέχρι πρόσφατα δεν θεωρούνταν απαραίτητοι. Και όσο αυτή η νέα πραγματικότητα αρχίζει να ξεδιπλώνεται, ένα δεύτερο επίπεδο της κρίσης γίνεται ορατό, πιο σιωπηλό, αλλά εξίσου καθοριστικό.
Δεν πρόκειται μόνο για κινήσεις στόλων ή για ανακοινώσεις Υπουργείων Άμυνας. Πρόκειται για κάτι βαθύτερο, για τη μετατόπιση της ίδιας της λογικής με την οποία τα κράτη αντιλαμβάνονται τον κίνδυνο και την ισχύ. Γιατί όταν ένα σύστημα αρχίζει να αμφισβητείται, δεν αλλάζουν μόνο οι ισορροπίες, αλλά και οι κανόνες του παιχνιδιού. Στην περίπτωση της Ελλάδας, αυτή η αλλαγή γίνεται αισθητή με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Από τη μία πλευρά υπάρχει η ανάγκη να διατηρηθεί μια εικόνα σταθερότητας, να καθησυχαστούν οι αγορές, να διατηρηθούν οι επενδύσεις, να συνεχιστεί η λειτουργία ενός οικονομικού μοντέλου που βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στην εμπιστοσύνη. Από την άλλη, υπάρχει η συνειδητοποίηση ότι η ασφάλεια δεν είναι πλέον δεδομένη, ότι απαιτεί συνεχή επαγρύπνηση, επενδύσεις, στρατηγικές επιλογές που μπορεί να έχουν κόστος. Και εδώ εμφανίζεται μια αντίφαση που δεν είναι εύκολο να λυθεί, διότι πώς μπορείς να μιλάς για σταθερότητα όταν το περιβάλλον γύρω σου γίνεται ολοένα και πιο ασταθές? Πώς μπορείς να σχεδιάζεις μακροπρόθεσμα όταν οι εξελίξεις σε αναγκάζουν να αντιδράς βραχυπρόθεσμα? Αυτά είναι τα ερωτήματα που απασχολούν όχι μόνο τους αναλυτές, αλλά και εκείνους που καλούνται να πάρουν αποφάσεις. Στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, οι κινήσεις που παρατηρούνται δεν είναι τυχαίες. Είναι μέρος μιας ευρύτερης στρατηγικής, μιας προσπάθειας επανατοποθέτησης. Οι ασκήσεις, οι μετακινήσεις μονάδων, οι διπλωματικές επαφές, όλα αυτά συνθέτουν ένα παζλ που δείχνει ότι οι παίκτες της περιοχής προετοιμάζονται για ένα διαφορετικό μέλλον. Ένα μέλλον στο οποίο οι γραμμές δεν θα είναι τόσο σαφείς όσο πριν. Ταυτόχρονα, η ενεργειακή διάσταση της περιοχής αποκτά ολοένα και μεγαλύτερη σημασία. Οι πόροι που βρίσκονται κάτω από τον βυθό, οι διαδρομές μεταφοράς, οι συμφωνίες που υπογράφονται ή που παραμένουν σε κρεμότητα, όλα αυτά συνδέονται άμεσα με τις γεωπολιτικές εξελίξεις. Και αυτό σημαίνει ότι κάθε ένταση, κάθε κρίση δεν επηρεάζει μόνο την ασφάλεια, αλλά και την οικονομία σε ευρύτερη κλίμακα. Η Ελλάδα, ως κόμβος μεταξύ Ευρώπης, Ασίας και Αφρικής, δεν μπορεί να μείνει εκτός αυτής της εξίσωσης. Αντιθέτως, βρίσκεται στο κέντρο της. Και αυτό της δίνει έναν ρόλο που είναι ταυτόχρονα ευκαιρία και πρόκληση. Ευκαιρία γιατί μπορεί να αξιοποιήσει τη θέση της για να ενισχύσει τη σημασία της. Πρόκληση γιατί αυτό συνεπάγεται και αυξημένες ευθύνες, αλλά και κινδύνους. Και ενώ όλα αυτά συμβαίνουν, υπάρχει και ένας παράγοντας που συχνά υποτιμάται: ο χρόνος, διότι σε περιόδους μετάβασης ο χρόνος δεν λειτουργεί όπως σε περιόδους σταθερότητας, επιταχύνεται. Οι αποφάσεις που παλαιότερα θα μπορούσαν να ληφθούν μετά από μήνες διαβουλεύσεων, τώρα πρέπει να ληφθούν σε εβδομάδες ή ακόμα και σε ημέρες, και αυτό αυξάνει την πιθανότητα λαθών. Αυτή η επιτάχυνση δημιουργεί ένα περιβάλλον όπου η αβεβαιότητα γίνεται ο κανόνας. Και μέσα σε αυτή την αβεβαιότητα, οι παλιές στρατηγικές μπορεί να αποδειχθούν ανεπαρκείς. Χρειάζονται νέες προσεγγίσεις, νέοι τρόποι σκέψης, μια διαφορετική κατανόηση του τι σημαίνει ασφάλεια και ισχύ στον 21ο αιώνα. Αν παρατηρήσουμε προσεκτικά, θα δούμε ότι αυτό που εξελίσσεται δεν είναι απλώς μια περιφερειακή κρίση, είναι μέρος μιας ευρύτερης παγκόσμιας αλλαγής. Μιας αλλαγής όπου τα κέντρα ισχύως μετακινούνται, όπου νέοι παίκτες αναδύονται και όπου οι παλιοί προσπαθούν να προσαρμοστούν. Και σε αυτή τη διαδικασία περιοχές όπως η Ανατολική Μεσόγειος αποκτούν σημασία που ίσως να μην είχαν στο παρελθόν. Το κρίσιμο σημείο εδώ είναι ότι αυτή η αλλαγή δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί. Βρισκόμαστε στη μέση της. Και αυτό σημαίνει ότι οι εξελίξεις που βλέπουμε σήμερα είναι μόνο ένα μέρος της εικόνας. Το υπόλοιπο παραμένει ανοιχτό, αβέβαιο και ακριβώς γι' αυτό τόσο σημαντικό. Για την Ελλάδα το ερώτημα δεν είναι αν μπορεί να επηρεάσει αυτές τις εξελίξεις, αλλά πώς, με ποιες συμμαχίες, με ποιες στρατηγικές, με ποια εργαλεία. Και ίσως το πιο δύσκολο κομμάτι να είναι ότι οι απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα δεν είναι προφανείς. Απαιτούν προσαρμογή, ευελιξία και πάνω απ' όλα την ικανότητα να βλέπεις πέρα από το άμεσο. Διότι αυτό που διακυβεύεται δεν είναι μόνο το παρόν, αλλά και το μέλλον. Και σε μια περίοδο όπου το μέλλον γίνεται ολοένα και πιο αβέβαιο, η ικανότητα να το προβλέπεις, έστω και μερικώς, μπορεί να κάνει τη διαφορά.
Και εδώ είναι που η εικόνα γίνεται ακόμη πιο σύνθετη, σχεδόν αντιφατική, διότι ενώ στην επιφάνεια βλέπουμε κινήσεις, δηλώσεις, στρατιωτικές παρουσίες και διπλωματικές επαφές, κάτω από αυτή την επιφάνεια εκτιλήσεται μια πιο σιωπηλή αλλά καθοριστική διεργασία. Είναι η ανακατανομή της εμπιστοσύνης και αυτή σε γεωπολιτικό επίπεδο είναι ίσως το πιο κρίσιμο νόμισμα απ' όλα. Για χρόνια η αρχιτεκτονική ασφάλεια στην περιοχή βασιζόταν σε μια σειρά από παραδοχές, ότι οι συμμαχίες είναι σταθερές, ότι οι κόκκινες γραμμές είναι σαφείς, ότι υπάρχει ένα όριο πέρα από το οποίο κανείς δεν θα προχωρήσει. Σήμερα αυτές οι παραδοχές αρχίζουν να αμφισβητούνται, όχι απαραίτητα γιατί έχουν καταρρεύσει πλήρως, αλλά γιατί δείχνουν λιγότερο αξιόπιστες από ό,τι στο παρελθόν. Στην Αθήνα αυτή η μεταβολή γίνεται αντιληπτή όχι μόνο ως εξωτερική πίεση, αλλά και ως εσωτερική πρόκληση, διότι κάθε στρατηγική επιλογή έχει συνέπειες που ξεπερνούν το άμεσο πεδίο, επηρεάζουν την οικονομία, την κοινωνική συνοχή, την πολιτική σταθερότητα. Και σε ένα περιβάλλον όπου οι εξωτερικές εξελίξεις είναι τόσο ρευστές, η διαχείριση αυτών των συνεπειών γίνεται ακόμα πιο δύσκολη. Την ίδια στιγμή, η έννοια της αποτροπής φαίνεται να επαναπροσδιορίζεται. Δεν είναι πλέον μόνο θέμα στρατιωτικής ισχύος. Είναι θέμα αντίληψης. Πώς σε βλέπει ο αντίπαλος, πόσο πιστεύει ότι είσαι διατεθειμένος να υπερασπιστείς τα συμφέροντά σου. Και εδώ η επικοινωνία, η εικόνα, η στρατηγική αφήγηση παίζουν ρόλο σχεδόν εξίσου σημαντικό με τα ίδια τα μέσα ισχύος. Αυτό εξηγεί γιατί οι κινήσεις που παρατηρούμε συχνά συνοδεύονται από έντονη ρητορική. Όχι απαραίτητα για να κλιμακώσουν την ένταση, αλλά για να διαμορφώσουν αντιλήψεις, να στείλουν μηνύματα, να δημιουργήσουν μια εικόνα που θα λειτουργήσει αποτρεπτικά. Και σε αυτό το επίπεδο η μάχη δεν δίνεται μόνο στη θάλασσα ή στον αέρα, αλλά και στο πεδίο της πληροφορίας. Η Ελλάδα βρίσκεται σε μια ιδιαίτερη θέση μέσα σε αυτό το περιβάλλον. Από τη μία διαθέτει πλεονεκτήματα που της επιτρέπουν να διαδραματίσει ενεργό ρόλο. Από την άλλη αντιμετωπίζει περιορισμούς που δεν μπορούν να αγνοηθούν. Και αυτό δημιουργεί την ανάγκη για μια ισορροπία που δεν είναι εύκολο να επιτευχθεί. Και όσο οι εξελίξεις συνεχίζονται, ένα ακόμη στοιχείο γίνεται όλο και πιο εμφανές, η διασύνδεση των κρίσεων. Αυτό που συμβαίνει στην Ανατολική Μεσόγειο δεν είναι αποκομμένο από ό,τι συμβαίνει σε άλλες περιοχές του κόσμου. Αντιθέτως, συνδέεται με ένα ευρύτερο δίκτυο εντάσεων, ανταγωνισμών και μεταβολών. Και αυτό σημαίνει ότι οι τοπικές εξελίξεις μπορούν να έχουν παγκόσμιες επιπτώσεις. Για παράδειγμα, μια ένταση σε μια θαλάσσια ζώνη μπορεί να επηρεάσει τις τιμές της ενέργειας. Οι τιμές της ενέργειας μπορούν να επηρεάσουν τις οικονομίες και οι οικονομίες μπορούν να επηρεάσουν την πολιτική σταθερότητα σε χώρες πολύ μακριά από το αρχικό σημείο της κρίσης. Αυτό το ντόμινο είναι πλέον πιο γρήγορο και πιο έντονο από ποτέ. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, η έννοια της στρατηγικής διορατικότητας αποκτά ιδιαίτερη σημασία. Δεν αρκεί να αντιδράς στα γεγονότα. Πρέπει να προσπαθείς να τα προβλέπεις, να κατανοείς τις τάσεις πριν αυτές γίνουν εμφανείς. Και αυτό απαιτεί όχι μόνο πληροφορίες, αλλά και την ικανότητα να τις ερμηνεύεις σωστά. Ίσως το πιο δύσκολο κομμάτι σε όλη αυτή τη διαδικασία να είναι η αποδοχή της αβεβαιότητας, διότι οι κοινωνίες όπως και τα κράτη έχουν την τάση να αναζητούν σταθερότητα, προβλεψιμότητα, σαφείς απαντήσεις, αλλά σε περιόδους όπως αυτή που διανύουμε, αυτές οι απαντήσεις σπανίζουν και η διαχείριση αυτής της κατάστασης απαιτεί αντοχή, προσαρμοστικότητα και σε κάποιο βαθμό θάρρος. Αν προσπαθήσουμε να συνοψίσουμε όλα τα παραπάνω, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η Ελλάδα βρίσκεται μπροστά σε μια ιστορική καμπή. Όχι απαραίτητα με την έννοια μιας άμεσης κρίσης, αλλά με την έννοια μιας βαθιάς μεταβολής του περιβάλλοντος μέσα στο οποίο καλείται να λειτουργήσει. Και αυτή η μεταβολή δεν αφήνει περιθώρια για αδράνεια. Το επόμενο διάστημα θα είναι καθοριστικό. Όχι γιατί θα φέρει απαραίτητα δραματικές εξελίξεις, αλλά γιατί θα διαμορφώσει τις συνθήκες μέσα στις οποίες θα εξελιχθούν τα επόμενα χρόνια. Και σε αυτή τη διαδικασία, κάθε απόφαση, κάθε κίνηση, κάθε επιλογή θα έχει σημασία που ίσως σήμερα να μην είναι πλήρως ορατή.
Και τελικά, αν απομακρυνθούμε για μια στιγμή από τις λεπτομέρειες και κοιτάξουμε τη μεγάλη εικόνα, αυτό που αποκαλύπτεται δεν είναι απλώς μια περίοδος έντασης, αλλά μια στιγμή μετασχηματισμού. Μια στιγμή όπου οι βεβαιότητες που καθόρισαν την περιοχή για δεκαετίες αρχίζουν να διαλύονται και στη θέση τους εμφανίζεται κάτι πιο ρευστό, πιο σύνθετο, αλλά και πιο απαιτητικό. Η Ανατολική Μεσόγειος δεν είναι πια ένας χώρος όπου οι εξελίξεις μπορούν να προβλεφθούν με σχετική άνεση. Είναι ένα δυναμικό πεδίο όπου πολλαπλές δυνάμεις αλληλεπιδρούν ταυτόχρονα, δημιουργώντας ένα αποτέλεσμα που δεν είναι πάντα γραμμικό. Και σε ένα τέτοιο περιβάλλον η ικανότητα προσαρμογής γίνεται ίσως το σημαντικότερο πλεονέκτημα. Για την Ελλάδα αυτή η πραγματικότητα σημαίνει ότι δεν μπορεί να βασίζεται αποκλειστικά σε παλιές συνταγές. Χρειάζεται μια νέα προσέγγιση, μια στρατηγική που να λαμβάνει υπόψη όχι μόνο τις άμεσες απειλές, αλλά και τις μακροπρόθεσμες τάσεις. Μια στρατηγική που να συνδυάζει την ασφάλεια με την οικονομία, τη διπλωματία με την τεχνολογία, την εθνική ισχύ με τη διεθνή συνεργασία. Και εδώ είναι που αναδεικνύεται ένα κρίσιμο σημείο, διότι σε έναν κόσμο όπου οι ισορροπίες αλλάζουν, η ισχύς δεν μετριέται μόνο σε στρατιωτικούς όρους, μετριέται και σε όρους ανθεκτικότητας. Πόσο αντέχει μια οικονομία σε εξωτερικές πιέσεις, πόσο γρήγορα μπορεί να προσαρμοστεί μια κοινωνία, πόσο αποτελεσματικά μπορεί ένα κράτος να λαμβάνει και να υλοποιεί αποφάσεις. Αυτή η πολυδιάστατη έννοια της ισχύος είναι που θα καθορίσει ποιοι θα μπορέσουν να ανταποκριθούν καλύτερα στις προκλήσεις της επόμενης περίοδου. Και για χώρες όπως η Ελλάδα που βρίσκονται σε κομβικές γεωγραφικές θέσεις, αυτό αποκτά ιδιαίτερη σημασία, διότι δεν έχουν την πολυτέλεια να αγνοήσουν τις εξελίξεις, είναι αναγκασμένες να τις αντιμετωπίσουν άμεσα. Την ίδια στιγμή δεν πρέπει να παραβλέπεται και η ανθρώπινη διάσταση όλων αυτών. Πίσω από τις στρατηγικές, τις αναλύσεις και τις αποφάσεις υπάρχουν κοινωνίες που επηρεάζονται, πολίτες που καλούνται να προσαρμοστούν σε νέες συνθήκες. Και αυτό σημαίνει ότι η διαχείριση αυτής της μετάβασης δεν είναι μόνο θέμα πολιτικής ή στρατηγικής, αλλά και θέμα κοινωνικής συνοχής. Καθώς προχωράμε προς το επόμενο στάδιο αυτής της διαδικασίας, ένα πράγμα γίνεται ολοένα και πιο σαφές, ότι το μέλλον δεν θα μοιάζει με το παρελθόν. Οι κανόνες αλλάζουν, οι ρόλοι επανακαθορίζονται και οι βεβαιότητες δίνουν τη θέση τους σε ερωτήματα. Και αυτά τα ερωτήματα δεν έχουν εύκολες απαντήσεις. Η Ελλάδα, όπως και πολλές άλλες χώρες, βρίσκεται μπροστά σε μία επιλογή. Να προσπαθήσει να διατηρήσει το παλιό μοντέλο όσο περισσότερο γίνεται ή να επενδύσει ενεργά στη διαμόρφωση του νέου. Καμία από αυτές τις επιλογές δεν είναι χωρίς κόστος, αλλά η απραξία ίσως να είναι η πιο επικίνδυνη από όλες. Και ίσως αυτό να είναι το πιο σημαντικό μήνυμα αυτής της περίοδου, ότι η ιστορία δεν περιμένει, ότι οι αλλαγές δεν σταματούν για να δώσουν χρόνο σε όσους διστάζουν, προχωρούν, διαμορφώνουν, μετασχηματίζουν και όσοι δεν προσαρμόζονται απλώς παρασύρονται. Αυτό που βλέπουμε σήμερα στην Ανατολική Μεσόγειο λοιπόν δεν είναι το τέλος μιας ιστορίας. Είναι η αρχή μιας νέας, μιας ιστορίας που θα γραφτεί μέσα από επιλογές, μέσα από συγκρούσεις συμφερόντων, αλλά και μέσα από συνεργασίες που ίσως σήμερα να μην είναι ακόμη ορατές. Και σε αυτή τη νέα ιστορία το ζητούμενο δεν είναι ποιος θα επικρατήσει με την παραδοσιακή έννοια, αλλά ποιος θα καταφέρει να προσαρμοστεί καλύτερα, ποιος θα μπορέσει να δει πιο καθαρά μέσα στην αβεβαιότητα, ποιος θα έχει την ευελιξία να αλλάξει όταν αυτό απαιτείται. Γιατί τελικά, σε έναν κόσμο που αλλάζει τόσο γρήγορα, η μεγαλύτερη δύναμη δεν είναι η σταθερότητα, είναι η ικανότητα να εξελίσσεσαι. Και αυτή είναι η πραγματική πρόκληση που ξεδιπλώνεται μπροστά μας τώρα